Η μάνα μου έλεγε για την αδελφή μου πως είναι πολύ όμορφη, γιατί τη ζωγράφισε ο Θεός. Η ζωγραφιά του Θεού έφερε συννεφιά και σκοτάδι στη ζωή μου. Για μένα ντρέπεται. Ποιος δεν θα ντρεπόταν, βάρος του είσαι. Δεν του προσφέρεις και τίποτα. Αγάπη. Θέλω να μου υποσχεθείς ότι θα προσέχεις τη Θεοδώρα σαν τα μάτια σου. Ήρθε η σειρά σου τώρα. Η σειρά μου? Ποια σειρά μου? Μπλα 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 μπλα. Πρέπει να κοιτάξουμε και την κληρονομικότητα. Πώς θα κάνω παιδιά μαζί σου? Θες να κάνεις παιδιά μαζί μου? Το σπίτι μας ανήκει στη Θεοδώρα. Κάτσε, να σου εξηγήσω. Άγγελε! Ποιος θα τη φροντίσει? Μου έρχεται να σε σκοτώσω. Άρε μάνα! Δημήτρη, αδερφή σου, είναι κακιά! Αρκετά χαράμισα τη ζωή με τη Θεοδώρα. Σε λίγο θα μου πεις ότι χορεύεις κιόλας. Ναι, χορεύω. Πού, μωρέ, στα όνειρά σου? Ναι, μαλλικές φοράς. Ονειρεύομαι ότι πατάω. Όλοι ξέρουν την κατάστασή σου. Καλύτερα να έχεις πεθάνει εσύ. Δημήτρη μου, έλα στα συγκαλά σου. Η Θεοδώρα είναι μόνο βάρος και τίποτα άλλο. Είναι αδερφή μου. Είναι διάνοια. Απλά θέλεις να κρατήσεις τη Θεοδώρα και χρειάζεσαι και μια νοσοκόμα. Νομίζεις ότι έχεις επιλογή? Πάντα έχουμε επιλογή. Πάντα. Ακόμα και όταν νομίζουμε ότι δεν έχουμε. Έχουν αλλάξει τόσα πολλά. Είμαι η διαλεχτή. Αυτό δεν ήταν δώρο Θεού. Ή θα γιορτάσουμε ή θα κλάψουμε. Οπ.